Ένας από τους καταλληλότερους για να ακούσουμε την πραγματικότητα του τι συμβαίνει με τα εδάφη και πού δομούμε και πώς δομούμε είναι ο αναπληρωτής καθηγητής στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, κύριος Βασίλης Μαρίνος, ο οποίος είναι ειδικός πάνω σε ζητήματα βραχομηχανικής, σειράγκων, γεωλογίας μηχανικού και τεχνικής γεωλογίας. Καλημέρα, κύριε Μαρίνο. Καλημέρα σας, κύριε Σαχίνη, καλημέρα σας. Για πείτε μου σας παρακαλώ, επειδή προφανώς για σας δεν είναι κεραυνός εν αιθρία τα όσα συνέβησαν με την τραγική αποτύπωση, αλλά είναι μια εικόνα που προφανώς έχετε αντίληψη σε όλη την Ελλάδα. Τι στην πραγματικότητα συμβαίνει? Καταρχάς, ακριβώς όπως το λέτε, όταν ακούσαμε αυτά τα νέα με την μεγάλη κατάπτωση βράχου και αυτό το τραγικό συμβάν, απλώς ήταν κάτι που αναμέναμε να γίνει και είχε καθυστερήσει πολύ να γίνει σε τέτοιες περιοχές. Έτυχε να γίνει εκεί, θα μπορούσε να γίνει και σίγουρα θα γίνει ξανά σε άλλες τέτοιες δομές, τουριστικά αναπτυσσόμενες σε περιοχές οι οποίες συνέχεια αναπτυσσόμαστε και κατασκευάζουμε τουριστικά καταλήμματα και εμείς σε ένα περιβάλλον το οποίο αντιδρά. Έτσι, είναι μια φύση η οποία, αν δεν την καταλάβουμε, θα δώσει τέτοια φαινόμενα. Οπότε στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε μια πολύ μεγάλη βραχοκατάπτωση ενός όγκου κατά μήκος μιας παράκτιας περιοχής. Η ακτογραμμή μας στην Ελλάδα έχει δεκάδες χιλιόμετρα από τέτοια επικίνδυνα σημεία. Γι' αυτό και λέω αναμέναμε να γίνει κάποια στιγμή. Δυστυχώς όμως με αυτή τη διακινδύνευση είναι τεράστια. Η επικινδυνότητα υπάρχει, αλλά ξέρετε μετά είναι και διακινδύνευση. Δηλαδή όταν συμβεί κάτι τι συνέπειες θα έχει. Οπότε ναι, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο όταν έχουμε πολύ απότομα πρανή, ορίγματα, πλαγιές, οι παραλίες μας. Από πάνω λοιπόν έχουν τέτοια απότομα πρανή και καταθέσεις όπου η γεωλογία είναι τέτοια, μπορεί να έχεις μια πολύ υψηλή επικινδυνότητα, η μέτρια ή χαμηλή. Στο συγκεκριμένο, στη συγκεκριμένη περιοχή, κοιτάζοντας, συγκρίνοντας το πριν και το μετά, είναι ξεκάθαρο ότι αυτό θα μπορούσε να έχει προβλεφθεί. Να σας το πω έτσι, δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο μας προξενεί εντύπωση το πώς έγινε. Τώρα, αν οι καιρικές συνθήκες είναι αυτές που επιτάχυναν του να συμβεί σήμερα, είναι μια άλλη στάξη συζήτηση. Υπονοώ τις έντονες βροχοπτώσεις. Προφανώς παίζουν όλα ρόλο. Καταλαβαίνω και το ακούω. Και το ακούω και κατανοώ ότι οι περισσότεροι που βλέπουν ένα τέτοιο φαινόμενο κάπου πρέπει να το συσχετίσουν με κάποιο έναυσμα. Δηλαδή με μια έντονη βροχόπτωση, με έναν έντονο σεισμό. Αλλά εγώ αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι δεν έγινε μετά από μια κατακλυσμιαία βροχή τις προηγούμενες ημέρες. Είχαν προηγηθεί πολύ πιο νωρίς αυτές οι βροχές. Σωστά. Από όσο γνωρίζω τουλάχιστον. Σωστά το λέτε. Οπότε αυτό λοιπόν καταλαβαίνω ότι κάπου πρέπει έτσι να ρίξουμε το φταίξιμο, αλλά εγώ μπορώ να σας πω ότι αυτό συνέβη υπό στατικές συνθήκες. Δηλαδή κάποια στιγμή έρχεται η ώρα που αυτές οι δυνάμεις που το συγκρατούσαν τελικά δεν είναι ικανές και αυτές που το οθούν το βράχο να πέσει είναι μεγαλύτερες, χωρίς να έρθει μια πολύ έντονη βροχόπτωση. Αλλάζει η ισορροπία των δυνάμεων, αυτό που λέμε. Οπότε δεν είναι ότι βρέχει πάρα πολύ ή γίνεται ένας πάρα πολύ ισχυρός σεισμός και το περιμένουμε αυτό. Μπορεί να συμβεί σε αυτές τις περιοχές και υπό συνθήκες στατικές, δηλαδή να έχουμε τον ήλιο από πάνω μας, να είναι κατά καλό καιρό, να είναι Αύγουστος και να φύγει ένας βράχος σε μια παραλία με πάρα πολλές ξαπλώστρες. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν αναπτύσσουμε αυτό το προϊόν, το τουριστικό, είμαστε εξαιρετικά τυχεροί ως χώρα που μέχρι τώρα δεν έχουμε ένα έτσι εκτεταμένο. Είχαμε στο Ναυάγιο, στη Ζάγκυνθο, όπως θυμόμαστε, έφυγε ένας βράχος στη γωνία. Σκεφτείτε αυτός ο βράχος να μην ήταν στη γωνία και να ήταν στο κέντρο της παραλίας. Γι' αυτό το λέω και μιλάω για τύχη. Άρα, κύριε Μαρίνο, μου λέτε ότι η τυχαιότητα, ο Θεός της Ελλάδας, γιατί εγώ θα θυμηθώ και Πόρτο Κατσίκη στη Λευκάδα και άλλες περιοχές που έχουμε κατακριμήσει. Βεβαίως. Καλά το λέτε. Βεβαίως. Εδώ λοιπόν το ζήτημα είναι πώς λειτουργούμε προληπτικά, αν δεν κάνω λάθος, σε όλες τις βαθμίδες. Διότι στη συγκεκριμένη περίπτωση που δεν είστε υποχρεωμένος να την ξέρετε εσείς βεβαίως, υπάρχουν έγγραφα από το 17 για την επικινδυνότητα, από τότε αντιδήμαρχο προς τις αρμόδους, και αρχίζει ένα μπαλάκι ευθύνων. Εδώ το ερώτημα είναι, καταγραφή υπάρχει
σε αυτό το χάρτη, σε ένα προϊόν που είναι ευαίσθητο όχι μόνο στα νησιά και στην υπηρετική Ελλάδα. Υπάρχει καταγραφή επικινδυνότητας. Πρέπει να αλλάξει το σύστημα αδειοδότησης δόμησης. Είναι ξεκάθαρο ότι πρέπει να υπάρχει μια οργανωμένη τέτοια καταγραφή. Υπάρχει περιστασιακά, σημειακά, ακριβώς όπως το λέτε, κάτι θα γίνει, ένα επεισόδιο μικρό και κάπου θα μπει όλο αυτό σε μια βάση δεδομένων ή σε ένα συρτάρι. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο οργανωμένο και πρέπει να το αντιληφθούμε ότι καλό είναι να υπάρχει αυτή η καταγραφή της επικινδυνότητας και ανάλογα με τη διακινδύνευση, δηλαδή όταν βλέπουμε ότι αυτή η επικινδυνότητα υπάρχει, είναι μέτρια, είναι υψηλή, είτε να παρακολουθούμε με κάποια γεωμηχανική παρακολούθηση εκεί που περιμένουμε να έχουμε μια πολύ υψηλή διακινδύνευση, δηλαδή οι συνέπειες μπορεί να είναι πάρα πολύ δυσάρεστες και οικονομικές αλλά και νομικές αν θέλετε. Και αν είναι πάρα πολύ ψηλή αυτή η διακινδύνευση, γιατί η επικινδυνότητα υπάρχει, είναι εκεί, τότε να επέμβουμε και να έχουμε μια λήψη απόφασης. Συνεπώς στα χέρια μιας πολιτείας πρέπει να έχει αυτό το εργαλείο. Να έχει μια οργανωμένη διαχείριση αυτών των φυσικών καταστροφών. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση βραχοκαταπτώσεων κατουληστήσεων. Έχουμε πολύ πρόσφατα τα πλημμυρικά φαινόμενα, έχουμε τις πυρκάγιες, έχουμε το σεισμό, όλα αυτά τα καταλαβαίνουμε, είναι λίγο πιο πολύ στην καθημερινότητά μας. Αλλά και αυτά τα φαινόμενα τα οποία απειλούν ένα τουριστικό προϊόν, μια τέτοια βραχοκατάπτωση, σκεφτείτε ότι η Κρήτη, ένα τεράστιο νησί που έχει τέτοιες πάρα πολλές παραλίες, τέτοιες πάρα πολλές δομές και πάρα πολλά νησιά στον ελλαδικό χώρο και η Πελοπόννησος, κρέμονται πραγματικά τεμάχοι, βραχοτεμάχοι παντού. Και όταν πηγαίνουμε εμείς, τα εντοπίζουμε, ενημερώνουμε, μπορεί να στείλουμε και ένα γράμμα, μπορεί να έρθει και ο φορέας του κράτους στο ΕΑΓΜΕ και να τα καταγράψει. Αλλά ξέρετε, πρέπει να υπάρχει μια οργανωμένη διαχείριση λήψης απόφασης. Και εκεί το κράτος πρέπει να συνεννοηθεί με τα πανεπιστήμια, με τους επιστήμονες, με τους φορείς της, ώστε να φτιάξουμε ένα τέτοιο εργαλείο και να τα καταγράψουμε σε μια βάση δεδομένων και να αξιολογήσουμε ένα αυτή την επικινδυνότητα και δεύτερον τη διακινδύνευση και τη λήψη απόφασης. Είστε σαφείς. Να έχουμε στα χέρια μας αυτό το εργαλείο. Επιμένετε στη διακινδύνευση. Θέλω να σας ρωτήσω, εάν χαρακτηριστούν περιοχές επικίνδυνες ή αυξημένης διακινδύνευσης, υπάρχει τρόπος παρέμβασης σε ήδη εγκατεστημένες? Γιατί αν δεν υπάρχει δόμηση, το καταλαβαίνει ο καθένας, δεν προχωράει η δόμηση. Κανονικά. Στην Ελλάδα βεβαίως δεν συμβαίνει έτσι. Ακόμη και στη διακινδύνευση μπορεί να δεις δόμηση. Όμως ας πάρουμε την καλή εκδοχή, ότι δεν πας οικιστικά. Εκεί που υπάρχει ήδη μια υφιστάμενη κατάσταση, υπάρχουν λύσεις? Βεβαίως. Βεβαίως και υπάρχουν λύσεις. Βεβαίως μπορείς να πας και να επέμβεις και εκεί θα μπορούσε να γίνει κάτι. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι εντοπίζω το πρόβλημα και τώρα τελείωσε, κατασκευάστηκε. Μπορείς να πας, καταλαβαίνω ότι αυτό θα έχει κάποια διακοπή εκεί πέρα της λειτουργίας του, αλλά μακροπρόθεσμα εξασφαλίζει την ασφάλεια. Για παράδειγμα εκεί ο χώρος, θα μπορούσαν αυτά τα τεμάχη να είχαν απομετρηθεί, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει αγκυρώσεις, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει πλέγματα, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει ένα φράχτη ανάσχεσης. Δεν το συζητάω ότι υπάρχουν όλα αυτά τα εργαλεία. Εννοείται και αν θέλετε για να και σε περιοχές που ακόμα δεν έχει γίνει η δόμηση, όταν υπάρχει μια γεωλογική μελέτη κατάλληλη και τεχνικογεωλογική αξιολόγηση αυτής επικινδυνότητας, και εκεί πέρα μπορεί να γίνει η ανάπτυξη που θέλουμε να γίνει. Σαφώς, αρκεί να υπάρχει αυτό το εργαλείο. Για παράδειγμα, εάν βγάλουμε τη γεωλογία απ' έξω και μείνουμε μόνο στη δόμηση ως δόμησος, στη δομή που θέλουμε να φτιάξουμε και δεν δούμε το περιβάλλον γύρω-γύρω και τον κίνδυνο που μπορεί να δημιουργηθεί μακροπρόθεσμα, δεν είναι μόνο τα πρώτα χρόνια, είναι και τα επόμενα στη λειτουργία αυτού του έργου, του πολιτικού μηχανικού, συγκεκριμένη περίπτωση που έχει κατασκευάσει. Συνεπώς και εκεί γίνεται. Αλλά να γίνει σωστά αυτή η αξιολόγηση, να ληφθεί υπόψη η γεωλογική μελέτη εκεί. Άρα συνήθως, επειδή εμείς βάζουμε το κάρο μπροστά από το άλογο και δεν κάνουμε το ανάποδο, μου λένε εδώ πριν 15 χρόνια, θυμάμαι μια παρέα Ελλήνων είχαν πάει με το δάσκαλό τους στις Γαλλικές Άλπες για ορειβασία. Καθώς το μέρος ήταν ιδιαίτερα τουριστικό, δεν βρήκαν θέση στα επίσημα σημεία, πήγαν λίγο πιο πέρα και δύο παιδιά βρήκαν το θάνατο καθώς ξεκόλλησε ένα τεράστιο κομμάτι πάγο. Αν θεωρούμε τον τουρισμό τη βιομηχανία, θα πρέπει να μπουν πολύ αυστηρά μέτρα, μου λένε εδώ, που προφανώς θα έχουν κόστος για όλους τους ανθρώπους και του τουρισμού και της αυτοδιοίκησης. Προφανώς και θα έχουν κόστος, διότι από αυτό που αντιλαμβάνομαι εγώ τώρα από εσάς, κύριε καθηγητά μου, είναι ότι αν το 2017 είχαν ληφθεί σοβαρά υπόψη οι υποδείξεις ενός αντιδημάρχου ότι είναι επικίνδυνο το σημείο, θα είχαν ληφθεί μέτρα. Δεν θα φτάναμε στο 22 σε νεκρούς.
Ναι, όταν υπάρχει μια τέτοια, ένας συντοπισμός αυτής της επικινδυνότητας, πρέπει να πάει ο αντίστοιχος φορέας, η τεχνική υπηρεσία, κάποιος γεωλόγος να το δει, ο φορέας και να αυτό να το κρίνει, να το εξασφαλίσει και να μεταφέρει, να επικοινωνήσει αυτή τη σοβαρότητα και να υπάρχει το αντίστοιχο κονδύλιο ώστε να μπορέσεις να το αντιστηρίξεις αυτό. Και πάλι επαναλαμβάνω ότι δεν θα σταματήσουμε δεν θα κλείσουμε μια παραλία αμέσως ή ένα θέρετρο αμέσως μόλις δούμε κάτι τέτοιο. Μπορούμε να επέμβουμε. Μπορούμε να επέμβουμε και να μειώσουμε αυτή τη διακινδύνευση, να μειώσουμε αυτή την επικινδυνότητα στα αποδεκτά διεθνή κριτήρια και δεδομένα. Οπότε έχουμε αυτή τη δυνατότητα και πια. Παλιά δεν είχαμε, τώρα έχουμε όλα τα εργαλεία, ένα αέρια, να πάμε εκεί σε απότομες πλαγιές. Δεν χρειάζεται να πάμε δύσκολο εξοπλισμό για να μελετήσουμε αυτές τις περιοχές. Μπορούμε με ένα αέρια μέσα να κάνουμε την αποτύπωσή μας, τη χαρτογράφησή μας και να βρούμε όλους αυτούς τους όγκους, τους επικρεμάμενους, τους επικίνδυνους και να προχωρήσουμε σε μια ανάλυση. Ανάλογα βέβαια τεχνικο-οικονομικά, εάν αυτό αφενός δεν αλλοιώνει την αισθητική, γιατί έχουμε και το περιβάλλον, έτσι, πρέπει να το προστατεύσουμε. Οπότε τα μέτρα αυτά θα πρέπει να είναι στην κατεύθυνση ώστε να μειώνουν την επικινδυνότητα για τη διακινδύνευση και να διατηρούν την αισθητική του περιβάλλοντος, γιατί θέλουμε να διατηρήσουμε και τον τουριστικό χαρακτήρα. Αυτό λοιπόν είναι εφικτό να γίνει και το προσπαθούμε, δηλαδή και με συνεργασίες που έχουμε με δήμους, με περιφέρειες. Αυτή είναι η μέρημνα. Αρκεί να επικοινωνηθεί, να μπορέσουμε να το επικοινωνήσουμε εγκαίρως και να υπάρχει η αντίστοιχη, αν θέλετε, προτεραιοποίηση όλων αυτών. Γιατί καταλαβαίνω ότι και το οικονομικό κόστος είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, ανάλογα βέβαια πάντα και με την επικινδυνότητα και τη διακινδύνευση, όπως σημειώνω. Όταν έχουμε πολύ με υψηλή επικινδυνότητα, εκεί τα χρήματα πρέπει να κάνουν στην άκρη, πρέπει να τη μειώσεις. Πώς το κάνουμε δηλαδή? Σαφές αυτό που λέτε, κύριε Μαρίνο. Μου λέει εδώ ο φίλος ο Γιάννης, στην Κάλυμνο υπάρχει πολύ έντονο πρόβλημα με βράχους έτοιμους να πέσουν. Ήδη έχει μελέτη και ξεκινούν εργασίες συγκράτησης από το Πολυτεχνείο. Αυτό θα έπρεπε να γίνεται λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω από αυτό που λέτε, σε όλες τις περιοχές πατρίδας μας, ούτως ώστε να υπάρχει και η χαρτογράφηση και εκεί που πρέπει να παρεύουν. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα κομμάτι στα νότια του Ρεθύμνου, ο περίφημος εμβληματικός Παλίγκρεμνος. Δεν ξέρω αν τον έχετε υπόψη σας, στον πλακιά του Ρεθύμνου. Όπου εκεί είναι μία από τις σπανιότερες γεωλογικές μορφές. Προστατευόμενο μνημείο θέλουν κάποιοι να ανακηρυχθεί. Και είναι σε ένα από τα ανεργότερα ρήγματα. Εκεί υπάρχει οικοδομική άδεια, δεν έχουμε δει ποτέ γεωλογική μελέτη, για την ανέργηση ξενοδοχειακής μονάδας. Καταλαβαίνετε τώρα? Ναι. Καταλαβαίνω και τέτοια υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια περιστατικά. Και εδώ το μόνο που κάνουμε εμείς επιστήμονες είναι να επισημαίνουμε την αναγκαιότητα αυτής της γεωλογικής μελέτης. Δηλαδή, παλαιότερα κατασκευάζαμε όπου να είναι. Δεν σεβόμασταν καθόλου τις γεωλογικές, δεν τις διαβάζανε, δεν μπορούσαμε να τις αντιληφθούμε. Τώρα πια και μπορούμε να τις αντιληφθούμε για να τις ερευνήσουμε, για να τις μελετήσουμε γρήγορα και να γίνει η κατασκευή όπως πρέπει να γίνει και να αναπτυχθεί ο τουρισμός, αλλά απ' την άλλη είναι και μακροπρόθεσμα να εξασφαλίσει την ασφάλεια όλων αυτών που πρόκειται να μείνουν εκεί. Οπότε και η επένδυση μπορεί να γίνει, αλλά προφανώς πρέπει να επενδύσεις σε ένα μεγαλύτερο αρχικό κεφάλαιο, να δώσει ένα μεγαλύτερο κεφάλαιο, αλλά μακροπρόθεσμα έχεις μια ασφαλή κατασκευή και έτσι είναι όλοι ικανοποιημένοι και έτσι πρέπει να γίνεται. Αυτό μόνο μπορούμε να τονίζουμε και σας λέω ότι σε ελάχιστα μέρη στον ελλαδικό μας χώρο έχουμε τέτοιες εφαρμογές, γιατί δεν είναι μόνο οι μελέτες, πάρα πολλές μελέτες έχουν γίνει. Είναι η εφαρμογή τους, δηλαδή να μπορέσουν να εφαρμοστούν αυτά τα μέτρα. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Εμείς η εφαρμογή. Έχουμε και δουλεύουμε ως ομάδα του Πολυτεχνείου σε πολλά μέρη και έχουμε δουλέψει και παλαιότερα. Και εγώ, όταν έκανα το διδακτορικό μου ακόμα, και σκεφτείτε μετά από 15 χρόνια, βλέπουμε αυτά που κάναμε πριν 15 χρόνια, σιγά-σιγά, δειλά-δειλά, σε trademarks της χώρας μας να αρχίζουν να γίνονται. Δηλαδή σε πολύ πιο, να το πω έτσι, διάσημα μέρη που έχουν τεράστια επισκεψιμότητα. Συνεπώς αυτό ας είναι πραγματικά να είναι ένα έναυσμα να τα δούμε τα πράγματα λίγο πιο ολιστικά, να μην το πάρουμε αυτό σε ένα μεμονωμένο ή σε έναν δρόμο που θα φύγει ένα βραχάκι
και θα σκοτωθεί και εκεί θα βάλουμε μονοπλέγμα, εκεί θα βάλουμε μονοφράχτη και θα ξεχάσουμε όλα τα άλλα. Πρέπει να το δούμε σε ένα μεγαλύτερο μήκος, σε μια πολύ μεγαλύτερη, έτσι, σε επίπεδο περιφέρειας οπωσδήποτε, σε επίπεδο Υπουργείου και να κάνουμε ένα σχέδιο για τη μείωση αυτής της επικινδυνότητας. Είστε διαχείριση, αν θέλετε, της διακινδύνευσης. Είστε σαφείς. Θέλω πριν σας αποχαιρετήσω και ελπίζω να τα ξαναπούμε και πιο αναλυτικά να σας ρωτήσω, υπάρχει κάποιος οδηγός ως προς την επικινδυνότητα που εν πάση περιπτώσει σε επίπεδο αυτοδιοίκησης πρέπει να τον έχουν κατά νου? Συνήθως λέμε ότι τα βραχώδη μέρη, ρε παιδί μου, είναι πιο σταθερά. Δεν είναι πάνω στην άμμο. Έλα που δεν είναι έτσι όμως. Έχουν όλα την ιδιαιτερότητά τους. Υπάρχει ένας σύντομος οδηγός που θα πρέπει να βάλει, να το πω έτσι, σε υποψίες τις αρχές να αρχίσουν να ψάχνουν? Βέβαια υπάρχει, εννοείται. Εμείς που δουλεύουμε στην γεωλογία σε όλα αυτά τα μέρη, μπορούμε πολύ έτσι άμεσα να χαρακτηρίσουμε με κάποιες παραμέτρους, με κάποια κριτήρια, να χαρακτηρίσουμε μια περιοχή ως κόκκινη, ως πορτοκαλί, ως πράσινη, μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, για να απαντήσω στο γιατί έγινε, εδώ έχουμε ένα σχηματισμό, ο οποίος ο βράχος, ο σκληρός, από κάτω του είχε ένα υποκείμενο στρώμα πιο μαλακό. Αυτό λοιπόν το σκληρό το υλικό, ναι μεν ήταν σκληρό, αλλά υποσκαφόταν συνέχεια. Με αποτέλεσμα να ξεκρεμάσει, να σας το πω έτσι. Αυτό λοιπόν το βάρος άρχισε να κρέμεται και να δημιουργούνται πολύ μεγάλες ρογμές εφελκισμού. Ανοίγματα, μεγάλες ρογμές. Αυτό σιγά σιγά, οι βροχές έρχονται, τις διευρύνουν, θα μπει νερό, σιγά σιγά θα την ανοίγει. Αυτή λοιπόν η σταδιακή του, να το πω έτσι, χαλάρωση, αυτή η αναπνοή που κάνει ο βράχος, φτάνει σε ένα οριακό σημείο που εκεί θα φύγει αυτός ο σκληρός βράχος, γιατί από κάτω έχει χάσει τη στήριξή του. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λοιπόν έχουμε ένα πολύ σκληρό υλικό που εναλλάσσεται με κάποιο πολύ μαλακό. Αυτή η ετερογένεια λοιπόν εκεί στη συγκεκριμένη περίπτωση του έδωσε αυτό το βραχοτέμαχος που έφυγε. Το μεμονωμένο μεγάλου όγκου όμως, που το φορτίο αυτής της πλάκας από πάνω δεν μπορούσε, αυτό το φορτίο που είχε αυτή η πλάκα δεν μπορούσε να το αντέξει. Έτσι, όταν κάνουμε σκέπαστρα, τα κάνουμε ειδικά για να αντέξουν τέτοια φορτία. Η συγκεκριμένη πλάκα δεν μπορούσε σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Έγινε παγίδα θανάτου. Θέλω να σας ευχαριστήσω για το γεγονός ότι φωτίσατε αρκετά, θα έλεγα, ένα θέμα το οποίο χρήζει περισσότερο συζήτηση και ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία άμεσα να την ξανακάνουμε αυτή και πιο διευρυμένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα.